Κύριε Αντωναράκη, έχετε εργαστεί η ομάδα σας σε πολύ σπουδαίες έρευνες στο Πανεπιστήμιο της Γενέβης, νομίζω κυρίως, πάνω στην ανάγνωση, την ανάλυση του γονιδιώματος και ιδιαίτερα του χρωμοσώματος που θεωρείται ότι συσχετίζεται με το σύνδρομο Down. Είναι ένα συναρπαστικό κομμάτι από όσο μπορούμε να καταλάβουμε των βιοϊατρικών επιστημών αυτό. Οι συνάδελφοί σας μιλούν για τη δημιουργία μιας επανάστασης που ονομάζεται εξατομικευμένη ιατρική και μπορεί να λύσει πολύ σοβαρά προβλήματα υγείας αρκετών ανθρώπων. Εξηγήστε το μας αυτό λίγο. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Παπαδόπουλε, για την ερώτησή σας. Η εξατομικευμένη ιατρική, ή όπως εμείς στη γλώσσα μας καλύτερα τη λέμε γονιδιωματική ιατρική, είναι η ιατρική που βασίζεται στη γνώση της ποικιλομορφίας του γονιδιώματός μας. Τι είναι το γονιδιώμά μας? Είναι ένα τεράστιο κείμενο πληροφορίας που έχουμε σε κάθε κύτταρό μας για το πώς θα μεγαλώσουμε, πώς θα αναπτυχθούμε και πώς θα αντιδράσουμε στις διάφορες αρρώστιες και στην αλλαγή, τη διαρκή αλλαγή του περιβάλλοντός μας. Το γονιδίωμά μας το παίρνουμε μισό από τον πατέρα μας και μισό από τη μητέρα μας και όλο αυτό το τεράστιο κείμενο είναι γραμμένο με 4 γράμματα, με 4 δομικούς λίθους. A, G, C, T. Και το όλο γονιδίωμά μας είναι περίπου 6 δισεκατομμύρια γράμματα. 3 δισεκατομμύρια από τον πατέρα, 3 δισεκατομμύρια από τη μητέρα. Εκείνο όμως που είναι ιδιαίτερα σημαντικό είναι ότι ο καθένας μας δεν είναι πανομοιότυπος με τον άλλον όσον αφορά το γονιδίωμά μας. Από τις μεταλλαγές που συμβαίνουν από γενιά σε γενιά, ο καθένας μας έχει μία ποικιλομορφία, μία ιδιαιτερότητα, διότι ορισμένα γράμματα από αυτό το γονιδίωμα είναι διαφορετικά από τον άλλον. Άμα πάρουμε, ας πούμε, το γονιδίωμα το δικό μου και το δικό σας και τα συγκρίνουμε, έχουμε περίπου 0,9% διαφορές, που σημαίνει ότι εάν συγκρίνω το γονιδίωμά μου με το δικό σας, έχουμε περίπου 3 εκατομμύρια γράμματα διαφορές. Αυτές οι διαφορές είναι πολύ σημαντικές, διότι μας κάνουν πρώτα-πρώτα να είμαστε διαφορετικά άτομα και ο καθένας μοναδικός στον πλανήτη. Και το δεύτερο όμως είναι ότι καμιά φορά... Άρα από κλωνοποίηση δεν κινδυνεύουμε. Καθόλου. Μάλιστα. Αλλά καμιά φορά αυτές οι αλλαγές, οι μεταλλαγές που λέμε, μας κάνουν να αρρωσταίνουμε με διάφορες κληρονομικές αρρώστιες βαριές ή να έχουμε διαφορετικές προδιαθέσεις σε πάμπολες αρρώστιες που αναπτύσσουμε στη μεγαλύτερη ηλικία. Έτσι λοιπόν αυτό που λέμε εξατομικευμένη ιατρική ή γονιδιωματική ιατρική είναι η ιατρική που βασίζεται στη γνώση των παραλλαγών του γονιδιώματος, έτσι ώστε να μπορούμε να καταλάβουμε ο κάθε άνθρωπος πώς θα αντιδράσει σε μια αρρώστια, ποιες είναι οι προδιαθέσεις του σε μια αρρώστια, όταν αρρωστήσει τι φάρμακα να του δώσουμε που είναι κατάλληλα για το δικό του γονιδίωμα και το δικό του οργανισμό και έτσι να παρακολουθήσουμε και τη φυσική ιστορία της νόσου ανάλογα με την ιδιοσυγκρασία, τη γενετική ιδιοσυγκρασία του καθενός μας. Τώρα, κύριε Αντωναράκη, όσο περνάει ο καιρός και η έρευνα σαν αυτή που κάνετε προχωρά, ο κληρονομικός παράγων αναδεικνύεται όλο ένα και περισσότερο ως καθοριστικός ή εν τέλει είναι ένας από όλους? Είναι δύσκολο να πει κανείς το πόσο σημαντικό είναι το γονιδίωμα και πόσο σημαντικό είναι το περιβάλλον. Αυτό αλλάζει από αρρώστια σε αρρώστια, όμως η κύρια αιτιολογία όλων των ασθενειών είναι ή η ποικιλομορφία του γονιδιώματός μας ή η επίδραση του περιβάλλοντός μας. Και ο τρόπος ζωής μας, βέβαια. Ο τρόπος ζωής είναι στο περιβάλλον μας. Το βάζουμε στη μεριά του περιβάλλοντος. Ναι. Και έτσι λοιπόν, όσο περνάνε τα χρόνια, καταλαβαίνουμε όλο και περισσότερο τη μεγάλη σημασία του ιδιαιτέρου γονιδιώματος του καθενός μας στην ανάπτυξη των ασθενειών. Τώρα, ας πάμε σε μια άλλη πλευρά που έχει σχέση με όλη αυτή τη διοργάνωση που γίνεται εδώ, την πολύ ενδιαφέρουσα. Διαβάζοντας κάποιος τη σύνθεση και των συναδέλφων σας που παρευρίσκονται εδώ στη Μάνη για αυτό το Summer School, αλλά και όλη την εταιρεία, το σύλλογο στο οποίο είστε μέλος, από τη μια χαίρεται γιατί βλέπει
χιλιάδες Έλληνες επιστήμονες στον χώρο της βιοϊατρικής, αξιολογότατους σε όλες τις πλευρές του πλανήτη, 40 χώρες. Απ' την άλλη λυπάται, γιατί βέβαια όλοι αυτοί οι άνθρωποι λείπουν από τη χώρα αυτή. Οι περισσότεροι από εσάς έχετε σπουδάσει στην Ελλάδα. Εσείς νομίζω ξεκινήσατε στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Μάλιστα. Τις σπουδές σας, τις πρώτες, αλλά διαπρέψατε στο εξωτερικό, όπως έχει συμβαίνει συνήθως. Αυτό είναι μια παλιά ιστορία, αλλά βλέπουμε στις μέρες μας, λόγω της οικονομικής κρίσης, της κρίσης κοινωνικής που περνάμε και οικονομικής, να γιγαντώνεται. Πώς αυτή η επιστημονική μετανάστευση την έχετε ζήσει εσείς, πώς εξελίσσεται, τι διαστάσεις παίρνει, και αν είναι δρόμος χωρίς επιστροφή, ή στην εποχή μας μπορεί να βρεθεί ένας τρόπος κανείς να συνεισφέρει και στη χώρα του και ας λείπει από αυτήν, ή να μοιράζεται, ή να δημιουργήσει και ερευνητικές δομές εδώ, να βοηθήσει. Η ερώτησή σας είναι πολύ ευρεία και σημαντική, ας πούμε, για την επιστημονική κατάσταση της χώρας μας. Εγώ θα το πάρω κάπως αλλιώς. Υπάρχει μια σημαντική επιστημονική μετανάστευση, αναμφισβήτητα. Όμως, όσο περνάνε τα χρόνια και η τεχνολογία και η επικοινωνία αυξάνεται, εγώ νομίζω ότι όλοι ζούμε σε ένα διεθνές χωριό. Δηλαδή, ένα ελληνικό επίθετο, όπου και να είναι, παραμένει προς το παρόν ένα ελληνικό επίθετο. Άρα λοιπόν, εγώ βλέπω σε όλο τον κόσμο ότι προσφορά επιστημονική έχει ένας επιστήμονας που έχει ένα επίθετο ιταλικό, παίρνει την αξία η Ιταλία. Αν έχει επίθετο ελληνικό, παίρνει την αξία η Ελλάδα. Αν έχει ένα επίθετο ιαπωνέζικο, παίρνει την αξία η Ιαπωνία. Τώρα στην Αμερική ακούμε 90% των νέων επιστημόνων είναι Κινέζοι, με κινέζικα επίθετα. Γιατί το λέω αυτό? Ο Έλληνας πάντα ήταν ένας άνθρωπος διεθνής, του κόσμου. Έκανε απικίες, έφευγε από το κέντρο του και εκεί που πήγαινε συνέχιζε πάλι να είναι αυτός που ξεκίνησε, αυτός ο Έλληνας που ξεκίνησε και κατέκτησε, ας πούμε, τον κόσμο. Όταν ξεκίνησα κι εγώ και έφυγα από την Ελλάδα για να γίνω γενετής, επειδή αυτό στον τόπο μου δεν υπήρχε, μετά από λίγα χρόνια κατάλαβα ότι ένιωσα ότι δεν ήμουν μακριά από τη χώρα μου. Δηλαδή, με την επικοινωνία με τους άλλους επιστήμονες, με την επικοινωνία με τους ανθρώπους, με τις διεθνείς συνεργασίες, με τις επισκέψεις και στους δύο δρόμους. Ίσως επειδή δεν ήμουν και τόσο πολύ μακριά, η μεγαλύτερη καριέρα μου στην Ευρώπη, ένα κομμάτι της καριέρας μου στην Αμερική, δεν ένιωσα αυτό που διαβάζουμε στα δημοτικά τραγούδια, την ξενιτιά. Ναι. Αυτό είναι το ένα πράγμα. Το δεύτερο πράγμα είναι ότι η επιστήμη είναι κάτι που δύσκολα αναπαράγεται μόνο από μια μικρή χώρα. Δηλαδή, αν κλείναμε τα σύνορα της Ελλάδος και λέγαμε ότι από σήμερα οι επόμενες γενιές θα αναπτυχθούν με τα μέσα και τις ιδέες και τα προγράμματα και όλα αυτά που έχουμε μέσα στη χώρα μας. Είναι αδύνατον να παρακολουθήσουμε τι γίνεται στην επιστήμη. Αυτό είναι το ίδιο για την Ιταλία, αυτό είναι το ίδιο για την Ισπανία, αυτό είναι το ίδιο για την Ιρλανδία, για το πιο πολλά μέρη του κόσμου. Είναι, νομίζω, λάθος να λέμε ότι άμα δεν αλλάξεις χώρο, αν μπορείς να αναπτυχθείς επιστημονικά. Και το τρίτο σημείο είναι ότι η επιστήμη είναι κάτι διεθνές. Είναι πολύ δύσκολο, σχεδόν αδύνατον, κάποιος να πει ότι θα αναπτύξω την επιστήμη μου μόνο σε αυτό το περιορισμένο μέρος του κόσμου. 1 τετραγωνικό χιλιόμετρο, 1000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, 1 εκατομμύριο τετραγωνικά χιλιόμετρα. Το ερώτημα είναι, επειδή έχουμε μια κοινωνία στην Ελλάδα που πρέπει να διατηρηθεί σε βιώσιμα πλαίσια, εκεί τι γίνεται? Ασφαλώς οι άνθρωποι πάντα φεύγουν από αυτή τη χώρα. Καλό είναι να φύγουν σε πολλές ειδικότητες, να καταρτιστούν, να εξειδικευτούν, να ζήσουν ίσως και εμπειρίες. Το ερώτημα είναι αν φύγαν για πάντα από αυτόν τον τόπο ή μπορούν να ξανάρθουν όχι απλώς για λίγες μέρες το καλοκαίρι, αλλά και για κάποιο άλλο πιο σύνθετο, πιο προχωρημένο.
το οποίο μπορεί να συνεισφέρει στην οικονομία, στην κοινωνία, στην επιστήμη. Οπωσδήποτε, όπως ξέρετε, η επιστήμη συνεισφέρει πάρα πολύ και στην οικονομία του τόπου. Έχετε και ένα θέμα στο συνέδριό σας στην Αθήνα όταν θα συνεχιστεί πάνω στο πώς μπορεί να συμβάλλει η ιατροδιοτρική έρευνα στην οικονομική ανάπτυξη, η ανάκαμψη. Πολύ σημαντικό. Να σας πω από τη λίγη εμπειρία μου, νομίζω πως ένα είναι το σημαντικό πράγμα για να μπορεί κανείς να κρατήσει όριμους επιστήμονες σε ένα περιβάλλον. Και το σημαντικό πράγμα αυτό είναι η επιστημονική επιχορήγηση. Είναι καιρός πλέον και η Ελλάδα μας να αποκτήσει μία συνεχή ερευνητική επιχορήγηση, η οποία να είναι ανταγωνιστική, η οποία να είναι ελεύθερη, δηλαδή να αφήνει τον ερευνητή να συνεχίσει το όνειρό του και τις ερωτήσεις που έχει βάλει, και αυτό δίνει τη δυνατότητα στον ερευνητή να κάνει μια βάση, μια βάση την οποία μπορεί να πατήσει και να συνεχίσει την έρευνά του και να βρει και άλλες επιχορηγήσεις πιο διεθνείς, ώστε να μπορεί να συναγωνιστεί στον κόσμο. Άρα λοιπόν εγώ αυτό που βλέπω είναι το μόνο που μας λείπει, γιατί η διδασκαλία στα πανεπιστήμια μας τη βρίσκω πάρα πολύ καλή. Οι φοιτητές που έρχονται σε οποιοδήποτε εργαστήρια ή κλινικές στον κόσμο από την Ελλάδα είναι πάρα πολύ καλά ενημερωμένοι. Το εκπαιδευτικό δηλαδή κομμάτι είναι καλυμμένο. Αυτό που δεν είναι καλυμμένο είναι η επιχορήγηση της έρευνας που μπορεί να κρατήσει τους επιστήμονες σε ένα περιβάλλον ή να έχει σαν αποτέλεσμα πάρα πολλοί επιστήμονες να επιστρέψουν στο περιβάλλον αυτό.